Ειλικρινά τώρα, περίμενες τίποτα λιγότερο από μια ομάδα του Γιοβάνοβιτς? Εγώ δεν περίμενα κάτι παραπάνω. Ο Γιοβάνοβιτς γενικώς είναι ένας πάρα πολύ καλός προπονητής που ειλικρινά θα κάνουμε πορεία με το συγκεκριμένο. Και όχι μόνο στο National League, είναι καλός προπονητής. Και δεν είναι μόνο ότι είναι καλός προπονητής, είναι ότι έχει και καλούς παίχτες. Γενικότερα, επειδή πάρα πολλοί παίχτες φύγανε και στο εξωτερικό, okay, είναι μια φάση την οποία θα βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί θα έχουν παραστάσει από το εξωτερικό. Η Φιλανδία δεν είναι καμιά ομάδα φόβητρο, να πούμε ότι ok, κάνανε τα λάθη τους, εμείς παίξαμε έτσι λίγο σύγχρονο ποδόσφαιρο το οποίο πιέζουμε από πάνω μέχρι κάτω. Ο Ιωαννίδης δείχνει ότι είναι πάρα πολύ καλή η επαφή του με τα δίκτυα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχει έναν επιθετικό ο οποίος να έχει μια επαφή με τα δίκτυα. Λοιπόν, εγώ δεν περίμενα κάτι λιγότερο από τη Φιλανδία. Να νικήσουμε με τη Φιλανδία και με διαφορά κάποιον γκολ. Και δεν περίμενα τίποτα λιγότερο από το Γιωβάνοβιτς. Η ομάδα ήταν πάρα πολύ καλή. Η ομάδα έπαιξε ωραίο επιθετικό ποδόσφαιρο. Πίεσε. Βλέπουμε ότι οι πιτσιρικάδες, κυρίως του ΠΑΟΚ, Κουγεράκη, Πέλγα και αυτά, είναι πάρα πολύ καλοί παίχτες. Εγώ τον Κουγεράκη τον περιμένω να γίνει world class αμυντικός. Ο Ιαννίδης δείχνει ότι το έχει, τι κεφάλι, τι πόδι. Τσιμίκας ήταν σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Μια χαρά, μπράβο στα παιδιά, συνεχίζουμε, έχουμε τον επόμενο αγώνα, αλλά ειλικρινά σε μια ομάδα όπως είναι η Αγγλία πιο κάτω που θα έχουμε κάποιον αγώνα, εκεί θα φανεί το τι θα γίνει. Εκεί θα φανεί το τι θα γίνει. Είδαμε και τον Ζαφίρι στα 25 λεπτά. Οκ. Τον Ιωαννίδη το λένε ήδη killer. Εντάξει, ο Ιωαννίδης το έχει τον γκολ. Είναι από του επιθετικού που το έχει τον γκολ. Για να έρχεται μια ομάδα από το εξωτερικό, ειδικά από την Πορτογαλία, και να θέλει να δώσει 20 εκατομμύρια, παιδιά δεν είναι. Οκ. Θα δούμε παρακάτω. Μπράβο, καλά ξεκινήσαμε. Αλλά η Φιλανδία δεν ήταν και μια ομάδα φόβητρο. Θα μου πεις παλιότερα με τα σαπάκια προπονητές που είχαμε, χάναμε και το Σαν Μαρίνο που λέει ο λόγος. Αλλά εντάξει, οκ, προχωράμε.